Καλημέρα, ονομάζομαι Μπάκαβος Αστέριος, 8/7/2016, βρισκόμαστε στην περιοχή του Σικουρίου. Έχουμε έρθει στο κτήμα εδώ με τις ελιές για να δούμε την εφαρμογή που έχουμε κάνει σε ζεόλιθο, στη ρίζα και διαφυλικά. Έχουμε ξεκινήσει διαφυλικά από πέρυσι τον Ιούνιο, το 2015, με ψεκασμούς μία φορά το μήνα. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα έχουμε κάνει 2 ψεκασμούς σε συνδυασμό, ένας υγρός χαλκός με ζεόλιθο το μήνα Νοέμβριο, ένα υγρό χαλκό με ζεόλιθο πάλι το μήνα Δεκέμβριο και τον μήνα Μάρτιο ένα βορδιγάλιο χαλκό υγρό με ζεόλιθο ακριβώς αμέσως μετά το κλάδεμα. Έχει γίνει στη ρίζα η εφαρμογή του ζεόλιθου, σκάβοντας γύρω από τη ρίζα, όπως βλέπουμε εδώ. Έχουμε ξελακώσει, έχουμε σκάψει, έχουμε βάλει το ζεόλιθο, από πάνω έχουμε ρίξει κοπριά και 3 κιλά λίπασμα κομπλεζάλ. Στο φύλλο, όπως είναι διάκριτο, ένα πρώτο πράγμα, πρώτη εικόνα που βλέπεις από το δέντρο, ενώ έχει κλαδευτεί αρκετά αυστηρά, γιατί αυτά τα δέντρα που βλέπετε έχουν γίνει αναπαλαίωση. Είμαστε στον τρίτο χρόνο μετά το αυστηρό κλάδεμα που έγινε την πρώτη χρονιά γιατί ήταν παλιά. Στο δεύτερο χρόνο πήραμε παραγωγή από τις 80 αυτές οι ρίζες που είναι εδώ πέρα, 1400 κιλά. Είναι εκπληκτικό ότι το δέντρο αρχίζει και γεννάει φύλλα μέσα από τα φύλλα. Θα δείτε ότι αυτή είναι η περίοδος που όλη η περιοχή εδώ και άλλες περιοχές της Ελλάδας είχαν προσβληθεί από το κυκλοκόνιο. Εμείς εδώ πέρα είμαστε καταπράσινοι και πολύ ζωηροί. Θα σας δείξω εδώ λίγο παρακάτω. Το έχουμε να ψεκάσουμε στο συγκεκριμένο περιβόλι. Όπως βλέπετε έχουμε και παραγωγή ελιές, ενώ η περιοχή φέτος είναι σε πολύ κακή κατάσταση. Λοιπόν, έχουμε να ψεκάσουμε εδώ στο περιβόλι από 28 Μαΐου. Σήμερα θα γίνει ένας ψεκασμός ακόμα. Όπως όμως βλέπετε, είναι διάκριτο εδώ ο ζεόλιθος. Παρόλο που το διάστημα είναι αρκετά μεγάλο και ο μήνας Ιούνιος είχε αρκετές βροχοπτώσεις, λοιπόν, βλέπετε ότι ο ζεόλιθος ακόμα είναι ανάγλυφος πάνω στα φύλλα. Θα μου πεις γιατί χρειάζεται ο ζεόλιθος στα φύλλα. Ο ζεόλιθος λοιπόν στα φύλλα χρειάζεται, κάνοντας αυτό το στρώμα που βλέπετε εδώ, το άσπρο που είναι διάκριτο στα δέντρα, δεν μπορούν τα έντομα, κυκλοκόνιο, πυρηνοτρίτης, δάκος, δεν μπορούν να καταλάβουν, και στις ελιές το ίδιο, στις ελιές τις μικρές, δεν μπορούν να γνωρίσουν τα έντομα αν αυτό που βλέπουν από την αντανάκλαση που κάνει ο ζεόλιθος επάνω είναι φύλλο ή αν είναι κάτι ή είναι τείχος. Λοιπόν, το βλέπετε εδώ και πεντακάθαρα ότι το φύλλο έχει αλλάξει χρώμα, έχει γίνει προς το άσπρο. Στην ουσία ο ζεόλιθος στο φύλλωμα, αυτό είναι όλη η διαδικασία του, ότι αποτρέπει αυτά τα πετούμενα να κατήσουν πάνω στο φύλλο για να δαγκώσουν. Φέτος η αλήθεια είναι ότι ενώ κάτι ελιές που έχουμε δεξιά-αριστερά μας, από κάτω μας και από πάνω μας και γενικά στην περιοχή έχουν προσβληθεί από πολύ κυκλοκόνιο, ήταν στην τρομερή έξαρση λόγω των βροχών του Ιανουαρίου και του Φεβρουαρίου, εμείς εδώ δεν είχαμε ούτε ένα φύλλο δαγκωμένο. Λοιπόν, τα αποτελέσματα πραγματικά είναι εκπληκτικά. Τα δέντρα, το φύλλωμα των δέντρων, η πρώτη εικόνα που σου δίνει ο ζεόλιθος είναι το πόσο ζωηρά είναι τα φύλλα των δέντρων. Και αυτή τη στιγμή είμαστε στην περίοδο, αν δείτε κανένα 2 κίτρινα φύλλα, είναι ότι είμαστε στην περίοδο που αλλάζει και το φύλλωμα των δέντρων. Λοιπόν, οι ψεκασμοί στην ελιά σχεδόν στη διάρκεια ενός έτους είναι ένας ψεκασμός το μήνα. Βέβαια, δεν μπορούμε να σας πούμε ακριβώς αν θα είναι ένας ψεκασμός ή ένας στις 50 μέρες. Γιατί η ελιά μας βοηθάει πάρα πολύ να δούμε, παίρνοντας ένα φύλλο, τώρα παράδειγμα βλέπω ότι έχει περάσει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Ναι, ακόμα είναι ο ζεόλιθος όμως πάνω, αλλά επειδή γνωρίζω πώς είναι ψεκασμένο και πώς είναι η κατάσταση τώρα, πρέπει το δέντρο να ψεκαστεί. Βέβαια έχουν περάσει 45 μέρες περίπου. Λοιπόν, άρα το χειμώνα, για όσους ρωτάνε, γιατί η απορία είναι αυτή, πότε πρέπει να ψεκάσω, δεν μπορούμε να σας πούμε ακριβώς, γιατί δεν ξέρουμε πόσες βροχές θα έχει ο χειμώνας. Εγώ ψέκασα μία φορά το μήνα. Άρα λοιπόν, κάνοντας τον πρώτο ψεκασμό, πάμε την επόμενη μέρα, βλέπουμε ποια είναι το χρώμα του φύλλου, πόσο ζεόλιθο έχει πάνω. Οπότε ξέρουμε ότι όταν αρχίζει και ατονεί, ότι πρέπει κάποια στιγμή να ξαναψεκάσουμε. Χοντρικά είναι μια φορά το μήνα, μπορεί να πάει μια φορά και 40 μέρες, και 45. Αναλόγως βέβαια την περίοδο. Τώρα, στο μήνα που έχουμε τώρα τον δάκο, που μας ενδιαφέρει όλους μας, υπάρχει περίπτωση να κάνουμε και 2 ψεκασμούς. Όπως φέτος αναγκάστηκαν να κάνουν 2 ψεκασμούς για το κυκλοκόνιο, γιατί η περιοχή είχε τεράστιο πρόβλημα. Δηλαδή, υπάρχουν ελαιώνες οι οποίοι
έχουν κυτρινίσει τα δέντρα, τα φύλλα τους τώρα αρχίζουν και ξαναφτιάχνονται, ενώ αυτή τη στιγμή, όπως είπα και πριν, εγώ αυτή τη στιγμή σχέση με τους υπόλοιπους έχω διατηρήσει το υπάρχον παλιό φύλλο και βγάζω και καινούργιο, ενώ οι άλλοι εδώ στην περιοχή έχουν χάσει τα παλιά τα φύλλα και χτίζουν καινούργια. Όποιος ξέρει από δουλειές πιστεύω καταλαβαίνει ότι του χρόνου, αν δεν έχουμε κάτι φοβερό, λογικά θα ψηθεί και η παραγωγή από τον τρόπο που είναι τα φύλλα αυτή τη στιγμή. Φαίνεται πόσο ζωηρή είναι η βλάστηση. Κοιτάξτε πόσο ζωηρό αυτό το δέντρο το μήνα Μάρτιο είχε κλαδευτεί, είχε σχεδόν, ήταν το μισό δέντρο. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνοντας λοιπόν για την ελιά, έχουμε κάνει την εφαρμογή ενός χρόνου καθολικά, ρίζα και διαφυλικά. Στην Καλαμάτα τα πρώτα φοβερά αποτελέσματα ήταν επίσημα, μάλλον αποτελέσματα βγήκαν τον τρίτο χρόνο, με αποτέλεσμα το λάδι τους να είναι το πιο καθαρό λάδι με τη χαμηλότερη οξύτητα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Οι άνθρωποι εκεί κάναν 3 χρόνια καλλιθελική εφαρμογή στη ρίζα, το ζεόλιθο και διαφυλικά. Όπως ακούσατε και πριν, αυτό που έχω κερδίσει φέτος σε σχέση με τους άλλους είναι ότι έχω ζωηρά δέντρα, πράγμα που είναι ιονός και έχω και ελιές φέτος. Σίγουρα δεν είναι η χρονιά όπως θα περίμενε κανένας, γιατί εγώ έχω ελιές σε σχέση με τους άλλους που δεν έχουν καθόλου. Λοιπόν, άρα λοιπόν αυτός είναι ένας μεγάλος ιονός για του χρόνου. Το φύλλωμα αυτό μας δίνει ελπίδες ότι του χρόνου θα είμαστε σε μια πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι τώρα. Ανακεφαλώνοντας λοιπόν, έχουμε το εξής αποτέλεσμα. Πρώτον, δεν κάναμε καμία χρήση μυκητοκτόνου, που είναι το κυριότερο για μένα. Δεν έχουμε ρίξει το ένα δηλητήριο. Πήγαμε καθολικά με ζεόλιθο διαφυλικά, συν με προσμίξεις 2 υγρούς χαλκούς και έναν υγρό βορδιγάλιο, 3 δηλαδή προσμίξεις έχουν γίνει σε περίοδο 3 μηνών, και μετά ακολουθήσαμε καθολικά το πρόγραμμα του ζεόλιθου. Ελπίζουμε λοιπόν του χρόνου που θα σας ξαναδείξουμε τα αποτελέσματα να δείτε και μόνοι σας τη διαφορά. Για μας που ξέρουμε το Μάρτιο μήνα πώς ήταν τα δέντρα και πώς είναι η περιοχή, τα αποτελέσματα φέτος είναι εκπληκτικά. Ευχαριστώ πολύ.